Επισκεφθήκαμε την Καβουρόπετρα στην Αίγινα για υπέροχο ντίνερ δίπλα στη θάλασσα. Ξεκινήσαμε με υπέροχη αγκουροντομάτα, πάρα πολύ δοσιστική και καλοκαιρινή. Εννοείται αλμύρα βραστή, πεντανόστιμη και υπέροχα βρασμένη. Προχωρήσαμε με τα ορεκτικά φέτα με ελαιόλαδο και ρίγανη, τα ραμά του ονείρου πεντανόστιμο και εννοείται φάβα με κρεμμυδάκι και κάπαρι. Συνεχίσαμε με τα λαγάνι στη σχάρα, πάρα πολύ νόστιμο, πάρα πολύ μαλακό. Εννοείται τις αγαπημένες μου πατατούλες τηγανιτές και καλαμάρι τηγανιτό. Τραγανό απ' έξω, ζουμερό από μέσα, πάρα πολύ νόστιμο το καλαμάρι. Συνεχίσαμε με ψαρδέλα ψητή στη σχάρα, πάρα πολύ ζουμερή και πάρα πολύ νόστιμη. Δοκιμάσαμε καρπάτσιο χτένια, πάρα πολύ καλή επιλογή, ένα εξαιρετικό πιάτο. Και εννοείται σεβίτσα λαβρά και το απόλυτο καλοκαιρινό πιάτο. Προχωράμε στα κυρίως μας, κρυθαρότο με γαρίδες. Η γεύση ήταν εξαιρετική, οι γαρίδες τέλεια ψημένες, το κρυθαράκι άψογο, πάρα πολύ καλό πιάτο. Και επιλέξαμε και την αγαπημένη γαριδομακαρονάδα, δεν θα μπορούσε να λείπει άλλωστε. Υπέροχη γεύση, πάρα πολύ καλό πιάτο. Αν είσαι Αίγινα είναι must.